Αξίζουν τα drills, αξίζει το ecological approach. Κατά τη γνώμη μου, συνήθως οι άνθρωποι που κάνουν αυτή την ερώτηση είναι άνθρωποι οι οποίοι ψάχνουν την εύκολη λύση, τη γρήγορη λύση, γιατί όλοι ψάχνουν πώς να δυνατήσω γρήγορα, ποιο είναι το μαγικό χάπι, να χάσω 20 κιλά μέσα σε μία εβδομάδα. Τους διαφεύγει το σημαντικότερο και το σημαντικότερο είναι πραγματικά το πόσο χρόνο περνάς στο γυμναστήριο, πόσο σωστό χρόνο περνάς στο γυμναστήριο, τι κάνεις εκτός του γυμναστηρίου, βλέπεις μάτς, μελετάς τεχνικές. Αυτές είναι οι σωστές ερωτήσεις. Τώρα, οι μέθοδοι, όλοι ψάχνουν μία μέθοδος για να πιαστούν από πάνω και να πούνε αυτό είναι το καλύτερο, γιατί όλοι ψάχνουμε μία λύση. Και όλοι θέλουμε να έχουμε μία καθαρή λύση στο μυαλό μας μέσα, ώστε να πούμε αυτή είναι η λύση και τέλος δεν υπάρχει άλλη, να μην μπερδεύομαι και να ασχοληθώ μόνο πάνω σε αυτό. Το καταλαβαίνω αυτό, αλλά πολλές φορές όταν ψάχνουμε μία και μόνο λύση σε κάτι, δηλαδή μία μαγική συνταγή, συνήθως αμελούμε τη συνολική εικόνα, δηλαδή ίσως το σημαντικότερο πράγμα που είναι το πόσες ώρες πας στο γυμναστήριο, τι κάνεις εκτός του γυμναστηρίου. Αν δεν είσαι σωστές ώρες εδώ πέρα, δηλαδή στο γυμναστήριο, αν δεν κάνεις τις σωστές ερωτήσεις, αν δεν έχεις πλάνο πριν πας να κάνεις την προπόνησή σου, δηλαδή σήμερα τι θέλω να δουλέψω, τι μου είπε ο προπονητής ότι χρειάζομαι, τι θεωρώ εγώ, τι πρέπει να συζητήσω με έναν συναθλητή μου που με δυσκολεύει, τι πρέπει να βελτιώσω και έρχομαι με ένα σκοπό μέσα στην προπόνηση. Αν δεν έρχεσαι έτσι και απλά έρχεσαι να υδρώσεις, τώρα το τι μέθοδο θα κάνεις, ecological approach ή drills ή οτιδήποτε, που δεν είναι τίποτα καινούριο, ούτε το ένα ούτε το άλλο, το κάνουν από χρόνια τώρα οι προπονητές και οι σχολάρχες, το να παίζεις, ξέρω εγώ, με κάποιους κανόνες σε ένα πλαίσιο, δεν είναι κάτι καινούριο. Αν απλά ψάχνεις έναν τρόπο και δεν έχεις ένα πλάνο και δεν κάνεις όλα τα υπόλοιπα, ό,τι τρόπο και να βρεις δεν θα σου αποφέρει, δεν θα σου δώσει κάποιο αποτέλεσμα. Κατά την ταπεινή μου άποψη, βάλε το χρόνο στο γυμναστήριο, ρώτα τις σωστές ερωτήσεις, εκτός του γυμναστηρίου να βλέπεις μάτς με παίκτες που σε ενδιαφέρουν και νομίζεις ότι θα ήθελες να κάνεις το παιχνίδι τους και βλέπε πάρα πολλά instructions. Το να βλέπεις τα instructions ίσως να σε μπερδέψουν στην αρχή, γιατί πρέπει να υπάρχει το φίλτρο, ας το πούμε, το τι σου χρειάζεται και τι όχι. Αυτό έρχεται με τα χρόνια, οπότε πρέπει και εκεί να κάνεις μία προπόνηση. Δηλαδή, στο τι πρέπει να κρατήσεις, τι πρέπει να αφήσεις από ένα instructional που βλέπεις. Όλα αυτά με τον καιρό θα σου χτίσουν, ας το πούμε, μία βάση, ένα φίλτρο, το οποίο θα μπορείς να βλέπεις σε λιγότερο χρόνο το τι πρέπει να κρατήσεις και το τι δεν πρέπει να κρατήσεις. Τι εννοώ με αυτό? Βλέπεις 10 πράγματα τα οποία θες να τα κάνεις και τα 10, να τα μάθεις και τα 10, τα οποία ίσως μεταξύ τους να μην συνδέονται όλα. Αν λοιπόν κάνεις 3 προπονήσεις την εβδομάδα και από αυτά τα 10 πράγματα χρησιμοποιείς τα 2, στο βάθος χρόνου τα υπόλοιπα, ας πούμε, 8 που άφησες, δεν θα γίνεις ποτέ καλός σε αυτά. Οπότε καλό είναι να ξέρεις, βασικά να καλλιεργήσεις την κριτική σκέψη και το φίλτρο, το τι σου χρειάζεται και τι όχι, και να απομονώσεις λιγότερα πράγματα και να νοιαστείς περισσότερο στο πώς συνδέονται μεταξύ τους, ώστε να το φτιάξεις σαν σύστημα παιχνιδιού πάνω σου και κάτι το οποίο θα το χρησιμοποιείς σε κάθε προπόνηση ή αν όχι πάρα πολύ συχνά μέσα στη βδομάδα, έτσι, στο sparring σου, και να αρχίσεις να γίνεσαι καλός εκεί. Δεν χρειάζονται πολλά πράγματα, χρειάζεται όπως το Μαρσέλο Γκαρσία. Ο Μαρσέλο Γκαρσία είναι για 3-4 πράγματα γνωστός. Σε αυτά τα πράγματα ήταν τόσο γνωστός, τα σύνδεσε μεταξύ του και τα έκανε σε όλες τις ζώνες, σε παίκτες που ήταν εξίσου μαύρες ζώνες, εξίσου top level athletes. Αν μπορείς να το κάνεις αυτό, θα είσαι ένας φοβερός παίκτης. Οπότε συγκεντρώσου, βρες τι σου χρειάζεται, βρες τι όχι και μην αναζητάς τις τέλειες μεθόδους, τον κατάλληλο χρόνο. Τώρα είμαι έτοιμος να παίξω αγώνες. Ποτέ δεν θα είσαι έτοιμος. Δεν υπάρχει ο κατάλληλος χρόνος, δεν υπάρχει μαγική συνταγή, δεν υπάρχει ο κατάλληλος τρόπος, μέθοδος προπόνησης. Συνδύασε τα όλα και δες τι σου ταιριάζει και απλά δεν χρειάζεται να κατηγοριοποιηθείς, να πεις εγώ ανήκω εκεί. Κατά την ταπεινή μου άποψη, πάρε τα καλύτερα από την κάθε μέθοδο. Μην κατηγοριοποιείσαι, μην πηγαίνεις με trends, κάνε αυτό που θεωρείς εσύ ότι σου ταιριάζει και κάνε τη συζήτηση με τον προπονητή σου και με άλλους παίκτες οι οποίοι αξίζουν θαυμασμό για να μάθεις τι σου ταιριάζει και πάρε τα καλύτερα.